Γεια σας! Τώρα θα δείξουμε την εφαρμογή ενός χημικού peeling 50% γλυκολικού οξέως. Έχουμε διαφορετικές συγκεντρώσεις γλυκολικού οξέως από την Neostrata στη διάθεσή μας. Ξεκινάμε από 20% και φτάνουμε έως και 70%. Δεν πρέπει να φοβόμαστε να χρησιμοποιούμε υψηλές συγκεντρώσεις γλυκολικού, αρκεί να έχουμε επιλέξει κατάλληλα τον ασθενή μας. Εδώ η ασθενή μας έχει έναν ανοιχτό φωτότυπο, έχουμε ξαναχρησιμοποιήσει παρόμοια χημικά peeling γλυκολικού οξέως, οπότε δεν φοβόμαστε να προχωρήσουμε σε υψηλότερες συγκεντρώσεις γλυκολικού. Πάντα ξεκινούμε τη διαδικασία μας χρησιμοποιώντας έναν ήπιο καθαριστικό παράγοντα, έτσι ώστε να απομακρύνουμε ρήπους και μακιγιάζ από το πρόσωπο του ασθενή μας. Θα χρησιμοποιήσουμε το Facial Cleanser της Neostrata. Έχουμε νερό και γαζούλες μαζί μας και προχωράμε στον καθαρισμό του προσώπου. Δεν ξεχνάμε λοιπόν να καθαρίσουμε όλο το πρόσωπο, σκοπός να μην υπάρχει ίχνος μακιγιάζ, καθώς έτσι θα εμποδίσει την ομοιόμορφη διείσδυση του χημικού μας παράγοντα. Αφού ολοκληρώθηκε αυτό το βήμα, θα ακολουθήσει η διαδικασία defatting, δηλαδή προσπαθούμε να απομακρύνουμε όλα τα λιπίδια της επιδερμίδας με τη βοήθεια του Balancing Pre-Peel Cleanser της Neostrata. Δεν ξεχνάμε να καθαρίζουμε όλο το πρόσωπο, να μην αφήνουμε καμία περιοχή που να μην έχει περάσει αυτό το Pre-Peel Cleanser. Μέτωπο, παριές, όγονας, μύτη, άνω χείλος. Θέλουμε μια καθαρή γάζα, να μην μένει ίχνος μακιγιάζ πάνω. Έτσι ώστε να εξασφαλίσουμε μια ομοιόμορφη διείσδυση του χημικού μας παράγοντα και να βελτιστοποιήσουμε με αυτόν τον τρόπο το αποτέλεσμά μας. Το επόμενο βήμα θα είναι να προστατεύσουμε ευαίσθητες περιοχές όπως είναι ο οφθαλμός, πλάγια της ρινός και στη γωνία του στόματος. Έτσι θα χρησιμοποιήσουμε ένα βαζελινούχο σκεύασμα και με μία μπατονέτα θα προστατεύσουμε τον έσω κανθό, την γωνία της ρινός και τη γωνία του στόματος. Περιοχές οι οποίες είναι δυνητικά πιο ευαίσθητες και θα μπορούσαν να εμφανίσουν έναν τοπικό ερεθισμό. Το επόμενο βήμα τώρα είναι να εφαρμόσουμε τον χημικό παράγοντα που έχουμε επιλέξει. Στην περίπτωση της ασθενούς μας είναι το 50% γλυκολικό οξύ. Πάντα έχουμε το χημικό παράγοντα που έχουμε επιλέξει και το πλαστικό ποτ ακριβώς δίπλα, έτσι ώστε να αποφύγουμε πιθανά λάθη και να χρησιμοποιήσουμε ακριβώς τον παράγοντα που έχουμε επιλέξει. Τοποθετούμε 2 ml διαλύματος μέσα στο πλαστικό ποτ. Και με ένα πινέλο ξεκινάμε την εφαρμογή του peeling μας. Είναι καλό, ειδικά όταν ξεκινούμε την πρώτη φορά να εφαρμόζουμε peeling και δεν έχουμε ακόμα εμπειρία, να βρούμε έναν τρόπο που να έχουμε την εφαρμογή τον ίδιο κάθε φορά, έτσι ώστε να αποφύγουμε το overcoating, δηλαδή να επαλείψουμε τον παράγοντά μας στην ίδια θέση πολλαπλές φορές και να αφήσουμε κάποια ανατομική θέση χωρίς εφαρμογή του συγκεκριμένου χημικού παράγοντα. Εγώ προσωπικά ξεκινώ με το μέτωπο. Προσέχουμε να έχουμε κατανομή του υλικού μας σε όλο το μέτωπο, να μην αφήνουμε ούτε την κορυφογραμμή. Ομοιόμορφη λοιπόν επάλυψη, ακολουθούν οι παριές. Πολύ σημαντικό να μην υπάρχει περίσσια υλικού στο πινέλο μας, δεν θέλουμε να λινάζει υλικό στο πρόσωπο. Έτσι αυξάνουμε το ρίσκο τοπικού ερεθισμού, αυξάνουμε το ρίσκο
τοπικής μεταφλεγμονώδους υπαρμελάχρωσης μετά την εφαρμογή του peeling μας. Οπότε, υλικό όσο απαιτείται, παριές, πόγονας. Συνεχίζουμε με τη ράχη της ρινός και μετά με το άνω χείλος. Δεν βιαζόμαστε, αφήνουμε την πρώτη επίσωση του υλικού μας να στεγνώσει και έπειτα θα προχωρήσουμε σε μια δεύτερη εφαρμογή του χημικού μας παράγοντα. Έχουμε 50% γλυκολικού οξέως που έχουμε επιλέξει, θα μπορούσαμε να μείνουμε και στη μία επάλυψη, αλλά εδώ η ασθενής μας έχει ξαναυποβληθεί στο ίδιο peeling, δεν υπάρχει υπερευαισθησία και δεν φοβόμαστε να προχωρήσουμε σε ένα λίγο πιο δυναμικό peeling. Είμαστε από πάνω πάντα από την ασθενή μας, όταν έχουμε οξέα φρούτων ποτέ δεν απομακρυνόμαστε και βλέπουμε πάντα την τοπική αντίδραση του δέρματος. Αν δούμε έντονο τοπικό ερήθημα, αυτό είναι ένα end point για τα αχά, δηλαδή εκεί θα πρέπει να εξουδετερώσουμε άμεσα. Δεν θέλουμε να δούμε frosting, δεν θέλουμε να δούμε λεύκανση της επιδερμίδας, γιατί τότε αυτό σημαίνει επιδερμόλυση και άρα αυξάνεται ο κίνδυνος επιπλοκών. Τώρα βλέπουμε εδώ ότι έχει στεγνώσει η πρώτη επάλυψη, βλέπουμε ότι έχουμε ένα πολύ ήπιο ερήθημα που δεν μας ανησυχεί και θα προχωρήσουμε σε μια δεύτερη επάλυψη. Συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο, μέτωπο, παριές, πόγονας, μύτη και άνω χείλος. Δεν ξεχνάμε, αφού έχουμε περάσει την πρώτη επάλυψη του χημικού μας παράγοντα, να βάλουμε το timer. Εγώ επιλέγω να το βάλω στα 5 λεπτά, καθώς όπως είπαμε η ασθενής έχει ξαναεφαρμόσει αυτή τη διαδικασία και δεν έχει δείξει κανένα τοπικό ερεθισμό. Εδώ έχουμε καλύψει τα μάτια της ασθενούς μας, αλλά φυσικά στο ιατρείο μας θα μπορούσαμε να επαλείψουμε μικρή ποσότητα του παράγοντα και στο κάτω βλέφαρο, καθώς μπορεί να προσφέρει στην ανανέωση του δέρματος και να δώσει μία φωτεινότητα στην περιοχή. Δεν ξεχνάμε να έχουμε πάντα δίπλα μας το Foaming Peeling Neutralizer της Neostrata όταν έχουμε να κάνουμε με peeling αχά. Τα συγκεκριμένα peeling δεν μπορούν να εξουδετερωθούν με σκέτο νερό, απλά αραιώνονται με αυτόν τον τρόπο. Χρειάζεται το ειδικό αλκαλικό διάλειμμα, έτσι ώστε να σταματήσουμε την δράση του χημικού μας παράγοντα. Βλέπουμε εδώ στην ασθενή μας ότι ακόμα και αν δεν έχουμε ολοκληρώσει τα 5 λεπτά, έχει μια ερυθρότητα που δεν τη θέλουμε πλέον, οπότε αρχίζουμε και εξουδετερώνουμε. Ξεκινάμε να εξουδετερώνουμε τα σημεία που έχουν πιο έντονη ερυθρότητα και προχωράμε με το υπόλοιπο πρόσωπο. Βλέπουμε πώς αφρίζει η περιοχή και πώς όταν ολοκληρώνεται η εξουδετερώση δεν έχουμε πια αυτό το αφρίζον οπτικό φαινόμενο. Κατά τη διάρκεια του peeling μας, ο ασθενής μπορεί να νιώθει αισθήματα καύσους, νιγμών, το οποίο είναι φυσιολογικό. Μπορούμε να ρωτούμε τον ασθενή τι αισθάνεται, δεν θέλουμε να αισθάνεται πόνο. Φυσικά, το αίσθημα νιγμών, το αίσθημα καύσους δεν είναι αίτιο προώρης εξουδετερώσης του peeling μας. Εδώ έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία της εξουδετερώσης. Μετά την εξουδετερώση απαιτείται ένα καταπραγητικό σκεύασμα να εφαρμοστεί και φυσικά δεν ξεχνούμε ποτέ την αντιλιακή προστασία. Αυστηρή αντιλιακή προστασία αμέσως μετά την εφαρμογή του peeling, αλλά και για τουλάχιστον 7 με 10 μέρες μετά την ολοκλήρωση της διαδικασίας. Το επόμενο και τελευταίο λοιπόν βήμα είναι να εφαρμόσουμε το καταπραγητικό παράγοντα, το Serum Neutralizing Redness, το οποίο συστήνεται να εφαρμόζει η ασθενής μας τις επόμενες λίγες ημέρες στο πρόσωπό της και να αποφύγει την χρήση οποιοδήποτε άλλου ερεθιστικού τοπικού παράγοντα, όπως είναι η τρετινοίνη, η ρετινόλη και τα αχά.